να μας κάνει χτίσιμο. Έτσι, παρακαλώ. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Παπάζογλου, αγαπητέ κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι και Τοπικοί Σύμβουλοι, φίλες και φίλοι, αγαπητοί συνδημότες. Καταρχήν θα ήθελα να ευχαριστήσω τους οργανωτές και τον πρόεδρο του Συμβουλίου που μου δίνει σήμερα το λόγο, ως αντιπρόεδρο πλέον του Περιφερειακού Συμβουλίου Πύρου, αλλά για να μην ξεχνιόμαστε και ως Δημοτική Σύμβουλο εδώ αρκετά χρόνια πριν και ως αντιδήμαρχο και πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου. Αγαπητοί ομιλητές, καλώς ήρθατε στο Δήμο μας. Στο Δήμο Γεωργίου Καραϊσκάκη, που είναι, όπως είπε πριν και ο πρόεδρος, ένας από τους πιο φτωχούς δήμους, όχι μόνο της περιφέρειας Ηπείρου, αλλά και της Ελλάδας ολόκληρης. Στις 1 Δευτέρου του 2015 βιώσαμε δυστυχώς και βιώνουν ακόμα σήμερα αρκετοί συμπολίτες μας του νομού της Άρτας τις πλημμύρες που προκάλεσε κατά τη γνώμη πολλών η ανεύθυνη διαχείριση του τρόπου λειτουργίας της ΔΕΗ. Μιας ΔΕΗ που με νύχια και δόντια καταφέραμε να μην πουληθεί το καλοκαίρι και φυσικά βέβαια σήμερα είμαι σίγουρη ότι δεν θα γίνει. Βιώνουμε επίσης την εκτροπή του Αχελώου, που πάλι με ανεύθυνο τρόπο στήθηκε και βλέπουμε σήμερα τη γέφυρα του Κοράκου να κρίνεται ακατάλληλη, απομονώνοντας έτσι το Δήμο μας και το νομό ολόκληρο από τον όμορο νομό της Καρδίτσας. Και ερχόμαστε να συζητήσουμε σήμερα εδώ ένα αιωλικό πάρκο στη θέση Γεραβή, χαρίζοντας έτσι απλά και εύκολα τα βουνά μας και τα χαρίζοντας πού? Στο ιδιωτικό κέρδος. Γιατί κανείς από εμάς εδώ σήμερα δεν θα αμφισβητήσει πραγματικά τις εναλλακτικές μορφές ενέργειας. Αλλά κατά τη γνώμη μου, όταν αυτές γίνονται με κεντρική κυβερνητική πολιτική, με σχεδιασμό και με γνώση. Θέλοντας λοιπόν να κλείσω για να μην κουράσω το σώμα, γιατί θα μιλήσουν οι ειδικοί, αλλά ως εκλεγμένη Περιφερειακή Σύμβουλος, ως αντιπρόεδρος του Περιφερειακού Συμβουλίου, ως μέλος της Κίνησης Πολιτών του Δήμου μας και ως μέλος της Περιβαλλοντολογικής Επιτροπής της Περιφέρειας Ηπείρου, θέλω να δηλώσω εδώ σήμερα ότι θα ορθώσω όσο μπορώ το ανάστημά μου σε αυτούς που με πολύ μεγάλη ευκολία μπορούν εύκολα να χαρίσουν, να ξεπουλήσουν τη γη των προγόνων μας, τη γη του σήμερα, τη γη των παιδιών μας και τελικά για ποιο λόγο? Για το κέρδος των λίγων. Σας ευχαριστώ πολύ.